Πά' να βρεις το Μανολιό και να μου τον φέρεις ΠΑΕ. Αυτόν θέλεις. Ήρθε η σειρά σου, μωρή. Πήγαινε να μου τον φέρεις. Εγώ τώρα τον θέλω. Να πάω να μου τον φέρεις. Καλά, παγαίνω. Θα τον φέρω. Γέμισε ο κόσμος περδιτσές και δεν πατίνες. Μανολιό! Δεν πατίνες yo. Σαλεβιές στο χωριό Μανολιό! Πού σε θέλει το λενιό! Τι τα θέλει μωρέ, να την ξεσκίσει. Άιτε πά. Μωρέ θα στην κάμω εγώ την κοπελούδα. Να πει το δεσπότη Παναγιώ. Παώθηκε, πέρα δώστε, πέρα δώστε. Όσο κοντάν υπέρδικα η άσκαλια δεν φτάνει. Όσο εξεφανίσου, την κάνει τσιπούλια. Τι κάσα μια αργαντινή, μια δοκιμή να κάνω. Σου έρχομαι κυραήν το με θες. Καλώς το πελικάρι μου, γιατί χάθηκες, γιατί δεν έρχεσαι να μείνεις εδώ. Θα σου έχω όλα τα καλά, σ' αρέσω. Μ' αρέσεις κυρία, Τι μ' αρέσεις. ωραίος, δυνατός που είσαι. Τι μπράτσα. Καλή σου μέρα, σύντεκνε. Καλή σου μέρα, είπα. Μέρα καλή σε εσένα. Μήπως και ξέρεις να μου πεις που είναι το σπίτι της χήρας, της Λενιός. Αυτής με τα πολλά τα ζά, που έχει τα όμορφα βυζά. Για τα πολλά τα ζά ξέρω, για τα βυζά. Έλα να σου δείξω. Έλα, πάμε. Κυρά! Κυρά! Γεια. Βελεβέντης εσύ. Εσύ είσαι γιανιό μου. Ωρα, καλή σου, αρχόντισσα. Έλα, πέρασε. Εσένα Δημητρό, θα σε κρατάω μια άλλη φορά. Ωρα καλά μου ήρθανε κι άρχισαν τα γλεντίδια. Τώρα τραβώ στο Μανολιό, ανέβαλε τα αρχίδια. Έλα, ανέβαλε τα αρχίδια.